Τον πρώτο μας καλεσμένο είναι ο κύριος Κέβος Πουλάς, νευροχειρουργός και διευθυντής της δεύτερης νευροχειρουργικής κλινικής Metropolitan General. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την Σας ευχαριστούμε πρόσκληση. πολύ που είστε μαζί μας. Το θέμα που θα συζητήσουμε είναι οι νέες τεχνικές στην χειρουργική της σπονδυλικής στήλης. Ας ξεκινήσουμε αμέσως. Πείτε μας ποιες είναι αυτές. Όταν αναφερόμεθα στις νέες τεχνολογίες στη χειρουργική της σπονδυλικής στήλης, αναφερόμεθα κυρίως στην επεμβατική ενδοσκοπική χειρουργική, που πραγματοποιείται με την βοήθεια ειδικών ενδοσκοπίων. Τι είναι αυτά τα ειδικά ενδοσκόπια? Είναι καθετήρες, όπου η εξωτερική διάμετρος είναι περίπου στα 2 χιλιοστά. Έχουν δύο αυλούς. Μέσα από τον ένα αυλό εισάγεται μία οπτική ίνα που μας επιτρέπει να βλέπουμε μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα, να παρατηρούμε. Και ο άλλος αυλός ή από τον άλλο αυλό εισάγουμε μικροεργαλεία ή και οπτικές ίνες λέιζερ που μας επιτρέπει να θεραπεύουμε αυτό το οποίο βρίσκουμε. Να κάνουμε έτσι λίγο μια περιγραφή της τεχνικής, η οποία πραγματοποιείται στον χώρο της επεμβατικής ακτινολογίας. Συνδυάζει λοιπόν την γνώση της επεμβατικής ακτινολογίας και της ενδοσκοπικής χειρουργικής. Είναι λοιπόν συνδυασμός δύο ειδικοτήτων. Πραγματοποιείται με τοπική αναισθησία και ήπια καταστολή. Ο ασθενής πρέπει να είναι ξύπνιος καθ' όλη τη διάρκεια της επέμβασης. Είναι σημαντικό αυτό, διότι κάνουμε αυτό που λέμε αναπαραγωγή της συμπτωματολογίας και θα αναλύσουμε πιο κάτω για ποιο λόγο είναι σημαντικό. Γίνεται όμως μια τοπική αναισθησία. Γίνεται λοιπόν με τοπική αναισθησία και ήπια καταστολή. Τοπική αναισθησία και μία τομή της τάξης του 1 χιλιοστού περίπου. Είναι αυτό που λέμε χειρουργική φυσικών διόδων. Αξιοποιούμε λοιπόν φυσικές διόδους του σώματός μας, έτσι ώστε να εισαγάγουμε το ενδοσκόπιο, το οποίο το πλοηγούμε ακτινοσκοπικά στους στόχους που εμείς θέλουμε να μελετήσουμε, και με αυτό βέβαια θεραπεύουμε την υποκείμενη παθολογία την οποία θα βρούμε. Κάθε περίπτωση σίγουρα είναι διαφορετική, αλλά πείτε μας πόσο διαρκεί ένα τέτοιο χειρουργείο? Δεν ακούστηκε επίπονο. Ένα τέτοιο χειρουργείο δεν είναι καθόλου επίπονο. Διαρκεί γύρω στα 3/4 περίπου της ώρας. Ο ασθενής ανανύπτει άμεσα, παραμένει μερικές ώρες στο νοσοκομείο και την επόμενη μέρα είναι επανενταγμένος πλήρως στις δραστηριότητές του. Και από τη στιγμή που θα έρθει ένας ασθενής στο γραφείο σας, πολλές φορές με την μαγνητική τοπογραφία, ποια είναι η πορεία του ασθενούς μέχρι το χειρουργείο? Να αναλύσουμε λοιπόν την ομάδα των ασθενών, την μεγαλύτερη ομάδα των ασθενών, που αφορά τους ασθενείς που έχουν χρόνιο πόνο, έχουν χρόνιες εκφυλιστικές αλλοιώσεις. Οι ασθενείς λοιπόν αυτοί έρχονται, όπως πολύ καλά είπατε, στο γραφείο μας, στο ιατρείο, με μια μαγνητική τομογραφία. Εμείς λοιπόν καλούμεθα από εκεί και μετά να πάρουμε ένα καλό ιστορικό και να εξετάσουμε τον άρρωστό μας. Εάν όμως η κλινική εικόνα του ασθενούς δεν είναι διαφωτιστική, ιδιαίτερα διαφωτιστική, και τα ευρήματα της μαγνητικής τομογραφίας επίσης, όπως θα αναλύσουμε παρακάτω, δεν είναι και αυτά, δεν μας ξεκαθαρίζουν διαγνωστικά αυτό το οποίο θέλουμε, τότε αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε και αυτό που βασικά έχουμε, ας πούμε, να αντιμετωπίσουμε, είναι τους ασθενείς που έχουν χρόνιο πόνο, έχουν χρόνιες δηλαδή εκφυλιστικές αλλοιώσεις. Είναι να περάσουμε στο επόμενο βήμα, που είναι η μελέτη αυτών των περιστατικών μέσα από την τεχνολογία αιχμής, που είναι η επεμβατική ενδοσκοπική νευροπλαστική παύλα χειρουργική. Είναι αυτό δηλαδή που περιγράψαμε προηγουμένως. Άρα λοιπόν, αναφερόμενοι στο χρόνιο πρόβλημα, που αφορά την πλειοψηφία των ασθενών και όπου είναι και η γκρίζα ζώνη των ασθενών, διότι να λάβετε υπόψη ότι ένα 70% του σύγχρονου ανθρώπου έχει βιώσει έστω και ένα επεισόδιο σφιαλγίας κατά τη διάρκεια της ζωής του. Από αυτό λοιπόν το 70%, ναι, ένα 5% θα χρειαστεί χειρουργείο και ένα άλλο 15%, το άλλο 15% θα πάει καλά με φάρμακα ή άλλα συντηρητικά μέσα. Άρα λοιπόν το υπόλοιπο αφορά ασθενείς που την αποκαλούμε γκρίζα ζώνη. Και εκεί λοιπόν χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή ως προς την επιλογή της θεραπείας
Διότι αυτοί οι ασθενείς πολύ καλά μπορεί να χειρουργηθούν και να έχουν πολύ άσχημο αποτέλεσμα, ή μπορεί επίσης να παίρνουν φάρμακα και να έχουν πολύ άσχημες επιπλοκές από τα φάρμακα. Εδώ λοιπόν έρχεται η τεχνολογία αιχμής, η επεμβατική ενδοσκοπική, νευροπλαστική και χειρουργική, όπου μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία μας διαγιγνώσκει το ύψος της βλάβης. Δηλαδή, τι καταφέρουμε με αυτό το ενδοσκόπιο? Καταφέρουμε αναπαραγωγή της συμπτωματολογίας, που σημαίνει ότι έχουμε προσδιορίσει το ύψος της βλάβης. Αυτό έχει θετική προγνωστική αξία πάρα πολύ υψηλή, από 87% έως 100% σύμφωνα με τη βιβλιογραφία. Και από εκεί και μετά, λοιπόν, κάνουμε μελέτη του χώρου με σκιαγραφικές ουσίες, όπου μας επιτρέπει να παρακολουθούμε την διέλευση της σκιογόνου ουσίας, τόσο μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα, όσο και στα τρίματα. Άρα, μόλις μας εξηγήσατε τι είναι η ενδοσκοπική νευροπλαστική, η οποία απευθύνεται και σχεδόν στο 70% των ασθενών. Όχι στο 70%. Στην γκρίζα ζώνη. Στην γκρίζα ζώνη, που είναι περίπου το 50% των ασθενών. Η αναζωογονητική χειρουργική. Θα το πούμε αυτό αργότερα. Η αναζωογονητική χειρουργική έχει να κάνει κυρίως με το χρόνιο εκφυλιστικό νόσημα, όπου εκεί αυτό το οποίο παρατηρούμε είναι και είναι πάρα πολύ σημαντικό, το βλέπουμε με αυτά τα ενδοσκόπια, είναι κάτι που η μαγνητική τομογραφία μας το διαβάζει συνήθως σαν δισκοκύλη, ενώ στην ουσία δεν είναι δισκοκύλη, είναι μια φλεγμονώδης αιστεία που έχει προκληθεί από την χρόνια εκφύλιση των ανατομικών δομών του τέστην του μεσοσπονδυλίου δίσκου, όπου στον επισκληρίδιο χώρο δημιουργούνται συμφύησεις. Αυτές οι συμφύησεις έχουν σαν αποτέλεσμα να καθυλώσουν, δηλαδή να κινητοποιήσουν το μηνυκικό σάκο και τα νεύρα, με αποτέλεσμα να παράγεται πόνος και νευρολογικό έλλειμμα. Η ενδοσκοπική λοιπόν νευροπλαστική στοχεύει στο να κινητοποιηθούν αυτές οι δομές και η αναζωογονητική χειρουργική στο να αναζωογονήσουμε τους ιστούς. Πρέπει λοιπόν να γίνει κατανοητό ότι... Και μετά από αυτές τις διαδικασίες, πώς το περιγράφετε την επόμενη μέρα ενός ασθενούς? Η επόμενη μέρα είναι κατά κύριο λόγο μια καλή μέρα για τον άρρωστο, απαλλαγμένος ασθενής από τον πόνο και τα συμπτώματα. Θεωρώ ότι... Μπορεί να επιστρέψει στις καθημερινές του συνήθειες. Ναι, είπαμε, την επόμενη μέρα μπορεί να επανενταχθεί πλήρως στις δραστηριότητές του. Μπορείτε να μας πείτε περισσότερα πράγματα για αυτές τις τεχνικές, ότι πρέπει να γνωρίζουμε και περισσότερο αν το κοινό είναι φιλικό προς αυτές ή αν είναι σχετικά δύσπιστο? Το κοινό είναι πάρα πολύ φιλικό προς αυτές, διότι απολαμβάνει ενός θεραπευτικού αποτελέσματος, το οποίο είναι άμεσο και βέβαια δεν ταλαιπωρείται από ένα χειρουργείο, μεγάλο χειρουργείο, το οποίο συνεπάγεται παραμονή στο νοσοκομείο, γενική νάρκωση και γενικότερα μια καταπώνηση στον οργανισμό πολύ μεγαλύτερη από αυτήν που έχει τέλος πάντων με την επεμβατική ενδοσκοπική χειρουργική. Υπάρχουν άλλες παθήσεις που μπορούν να αντιμετωπιστούν με αυτές τις τεχνικές, με αυτή την τεχνολογία? Ναι, οι παθήσεις που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε με αυτή την τεχνική κυρίως είναι τα χρόνια εκφυλιστικά νοσήματα, οι χρόνιες εκφυλιστικές βλάβες. Και βέβαια οι ασθενείς οι οποίοι έχουν χειρουργηθεί και δεν έχουν πάει καλά. Είναι οι κύριες παθήσεις που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε με αυτά τα ενδοσκόπια. Επίσης, αυτό που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε είναι παθήσεις όπως το ελεύθερο δισκικό υλικό. Δηλαδή, αν ραγεί ο μεσοσπονδύλιος δίσκος και αποσπαστεί ένα κομμάτι του δίσκου, αυτό κάτω πάλι συνθήκες, εμείς θα κάναμε ένα χειρουργείο το οποίο θα ήταν τραυματικό, ενώ με αυτή τη μέθοδο μπορούμε κάλλιστα αυτό το κομμάτι να το εξαελώσουμε. Για τις άλλες μορφές παθολογίας του μεσοσπονδυλίου δίσκου δεν είναι πλέον ενδεδειγμένη μέθοδος. Είναι άλλες τεχνικές όπως η ενδοσκοπική χειρουργική με άκαμπτα ενδοσκόπια, η μικροδισκεκτομή ή τέλος πάντων κλασικές χειρουργικές παρεμβάσεις. Η στενώση του σπονδυλικού σωλήνα επίσης είναι μια άλλη παθολογία όπου θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί με αυτά τα ενδοσκόπια εφόσον ο οχρός σύνδεσμος ή οι δομές που προκαλούν τη στένωση είναι σε ένα στάδιο τέτοιο όπου μπορούν να εξαηλωθούν με το λέιζερ.
Ήδη έχουμε αναφέρει κάποια βασικά πλεονεκτήματα της επεμβατικής ενδοσκοπικής χειρουργικής, της σπονδυλικής στήλης, αλλά μήπως θα μπορούσατε να μας πείτε ακόμη περισσότερα έναντι των κλασικών μεθόδων? Αυτό που μπορούμε να πούμε έναντι των κλασικών μεθόδων είναι το γεγονός το ότι είναι μία μέθοδος η οποία είναι άκρως ατραυματική, έχει σχεδόν μηδενικές επιπλοκές. Η εμπειρία μας όλα αυτά τα χρόνια έδειξε ότι οι επιπλοκές είναι προς το μηδέν. Η ανάνυψη, όπως είπαμε, είναι άμεση. Η κατανάλωση φαρμάκων είναι ελάχιστη έως και μηδενική. Η παραμονή στο νοσοκομείο, είπαμε, είναι μερικές ώρες. Ο ασθενής είναι απαλλαγμένος συμπτωμάτων και την επόμενη μέρα μπορεί να επανενταχθεί πλήρως στις δραστηριότητές του. Αλλά αυτό στο οποίο θα πρέπει να εστιάσει κανείς την προσοχή του είναι το μεγάλο κοινωνικο-οικονομικό όφελος που υπάρχει μέσα από αυτή τη διαδικασία. Διότι σκεφτείτε ότι ένα μεγάλο χειρουργείο σαφώς είναι πολύ πιο ακριβό και πολύ πιο δαπανηρό σε όλα τα επίπεδα, τόσο σε οικονομικό όσο και σε κοινωνικό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο αποκατάστασης σε σχέση με αυτές τις τεχνικές. Και σίγουρα και ως προς την ψυχολογία του ατόμου. Ναι, δεν το συζητούμε, βέβαια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Επίσης. Εμείς